Το μέγα δίλημμα που θα προκύψει το επόμενο χρονικό διάστημα, μεταξύ άλλων, είναι πρώτα απ' όλα το πώς η χώρα θα σταθεί γεωστρατηγικά, εξοπλιστικά και επίσης πώς θα αντιμετωπίσει τον επεκτατισμό όποιας μορφής και αν είναι αυτός της γείτονος η οποία ετοιμάζεται να μπει σε μια νέα περίοδο μετά Ερντογάν. Θα το δούμε στην εξέλιξη των επόμενων ημερών. Καλημέρα Σάβα, καλό πρωινό, αναλυτής, δημοσιολόγος, influencer, τι άλλο να πω, το κανάλι του στο YouTube θα το βρείτε πολύ εύκολα, έχει συχνές αναρτήσεις, περιγράφει τα γεωστρατηγικά στην ευρύτερη περιοχή και βέβαια συγγραφέας και εκδότης. Καλημέρα Σάβα. Καλημέρα Στέφανε, καλημέρα σε ένα τις ακροάτερες και τις ακροατές. Πού βρίσκονται οι Τούρκοι και τι διαμορφώνεται, τι πολιτικό περιβάλλον έχει διαμορφωθεί? Να κάνουμε λίγο μια μικρή, περιληπτική μικρή ιστορική αναδρομή. Ξέρετε, η Τουρκία το 2002-2003 άλλαξε σελίδα. Δηλαδή έφυγε από την ισχύ του κεμαλικού βαθέως κράτους, το οποίο καθόριζε τα πάντα στα πολιτικά πράγματα της Τουρκίας, και πλέον πέρασε στο πολιτικό Ισλάμ. Το πολιτικό Ισλάμ επικράτησε, ο Ερντογάν επικράτησε, είμαστε 22 χρόνια, 21 χρόνια στην μετακεμαλική Τουρκία με τον Ερντογάν. Στις εκλογές της Κυριακής θα κρίνεται αν θα συνεχιστεί αυτή η πορεία ή αν θα περάσουμε σε μία άλλη φάση όπου με κορμό τους κεμαλικούς 6 κόμματα έχουν συνασπιστεί για να αποκαθιλώσουν τον Ερντογάν και να αλλάξουν το πολιτικό καθεστώς στην Τουρκία από προεδρική δημοκρατία, να το ξανακάνουν προεδρευόμενοι με πρωθυπουργό. Γιατί όπως ξέρετε ο Ερντογάν μετά το 2016, μετά το πραξικόπημα, τα άλλαξε όλα, έχει γίνει προσωποπαγής η εξουσία πλέον, είναι ενός ανδρός αρχή. Αυτά σε σχέση με τα εσωτερικά. Κρίνεται λοιπόν την Κυριακή αν θα έχουμε πρόεδρο τον Κιλισδάρογλου ή αν έχουμε πρόεδρο τον Ερντογάν, και αν στο κοινοβούλιο θα υπερισχύσουν οι δυνάμεις της λαϊκής συμμαχίας που είναι το Ερντογάν ή οι δυνάμεις της εθνικής συμμαχίας μαζί με τους Κούρδους και τους αριστερούς που είναι οι αντίπαλοι του. Μάλιστα. Για να δούμε όμως αν είναι τόσο κοντά από ό,τι δείχνουν οι δημοσκοπήσεις, κατά πόσο οι δημοσκοπήσεις αυτές μπορούν να θεωρηθούν έγκυρες από μεγάλες εταιρείες οι οποίες έχουν περάσει στην κριτική των αποτελεσμάτων τα προηγούμενα χρόνια. Τι φαίνεται λοιπόν, τι διαμορφώνεται, παίζεται, υπάρχει περίπτωση να έχουμε από την πρώτη Κυριακή εκλογή? Λοιπόν, έχουμε 4 υποψηφίους προέδρους. Ο ένας είναι ο Ερντογάν φυσικά, ο δεύτερος είναι ο Κιλισδάρογλου, ο τρίτος είναι ο Μουαρέ Μιντζέ και ο τέταρτος είναι ο Σινάν Ογκάν. Ο Μουαρέ Μιντζέ είναι ο προηγούμενος υποψήφιος πρόεδρος απέναντι στον Ερντογάν. Τι σημαίνει αυτό? Προέρχεται από το κόμμα του Κιλισδάρογλου, το Λαϊκό Ρεπουμπλικανικό Κόμμα, και αυτό σημαίνει ακριβώς επειδή ήταν υποψήφιος ότι έχει και αναγνωρισιμότητα και κάποιους μηχανισμούς. Λέγεται στην Τουρκία, έντονα φημολογείται, ότι η υποψηφιότητα Μουαρέ Μιντζέ είναι ένα δημιούργημα του ιδίου του Ερντογάν. Ο Ερντογάν τον χρηματοδότησε, ο Ερντογάν του ζήτησε να είναι υποψήφιος και να κόψει ψήφους από τον Κιλισδάρογλου. Είναι αλήθεια ότι όταν μάλιψε τις 100.000 υπογραφές, τόσες χρειάζονται για να κριθείς υποψήφιος, για να χρηστείς υποψήφιος. Όταν μάλιψε λοιπόν τις 100.000 υπογραφές είχε ποσοστά 8, 8,5, 9%. Και σε εκείνες τις δημοσκοπήσεις είχαμε μία, θα έλεγα, ισοβαθμία του Ερντογάν. Δηλαδή σε άλλες ήταν 1-2 βαθμούς εκατοστιαίες μονάδες μπροστά ο Ερντογάν, σε άλλες ήταν ο Κιλισδάρογλου. Όμως όσο προχωράει η προεκλογική διαδικασία, ο Μουαρέ Μιντζέ χάνει ψήφους. Στην τελευταία δημοσκόπηση που δημοσιεύθηκε προχθές από την εταιρεία Αυράσια,
είναι μια εταιρεία που θεωρείται σχετικά αξιόπιστη. Ο Κιλισδάρογλου παίρνει 50,9% και ο Ερντογάν περίπου 45%. Και αυτό γιατί ο Μουαρέ Μιντζέ έπεσε στο 2,5%. Δηλαδή η ψήφη που έχασε, οι προτιμήσεις που έχασε ο Μουαρέ Μιντζέ πήγαν στο μητρικό κόμμα που είναι το κόμμα το Ρεπουμπλικανικό με τον Κιλισδάρογλου. Αυτές είναι οι τελευταίες ενδείξεις. Όμως δεν θα πρέπει να... θα έλεγα ότι είναι ασθενές το ενδεχόμενο. Κατά πάσα πιθανότητα θα έχουμε ένα εκλογικό θρίλερ την Κυριακή και στο θέμα των εδρών στο Κοινοβούλιο και στο θέμα του ποιος θα είναι πρώτος και αν θα βγει από την πρώτη Κυριακή. Εκλέγεται από την πρώτη Κυριακή όποιος συμπληρώσει το 50+. 50 στην 1. Ναι. Όμως, εάν πάμε στη δεύτερη Κυριακή, Στέφανε, θα παίξει τεράστιο ρόλο το ποιος θα ελέγξει το Κοινοβούλιο. Εάν δηλαδή το κόμμα του Ερντογάν με το κόμμα του Μπαχτσελή, τους γκρίζους λύκους, κατορθώσουν να πάρουν 301-302 βουλευτές, το τουρκικό κοινοβούλιο έχει 600 βουλευτές. Εάν πάρουν αυτοί λοιπόν την πλειοψηφία στη Βουλή, τις 14 μέρες που διαμεσολαβούν μέχρι την επόμενη εκλογική αναμέτρηση για το δεύτερο γύρο που είναι 28 Μαΐου, θα κυκλοφορήσει η ρητορική της πολιτικής αστάθειας. Δηλαδή, αν εκλεγεί ο Κιλισδάρογλου δεν θα μπορεί να κυβερνήσει γιατί το κοινοβούλιο θα το ελέγχει ο Ερντογάν. Οι έδρες καθορίζονται από την πρώτη Κυριακή. Ναι, από την πρώτη Κυριακή. Άρα πραγματικά έχουμε μια δύσκολη εξίσωση και ένα θρίλερ και ακόμα και εκεί, επειδή και εκεί υπάρχουν δημοσκοπήσεις που καθορίζουν πόσες έδρες παίρνει το κάθε κόμμα και εκεί υπάρχουν αντιφατικά αποτελέσματα των δημοσκοπήσεων. Πότε βγαίνει μπροστά με 302-303 έδρες το ΑΚΠ και το ΜΕΧΑΠ και πότε βγαίνει η Εθνική Συμμαχία του Κιλισδάρογλου μαζί με τους Κούρδους. Θα είναι μια δύσκολη νύχτα την Κυριακή για όλους και θα έλεγα ότι... Υπάρχει περίπτωση αμφισβητήσεων, προσβολής των εκλογών, ανακαταμετρήσεων και άλλων ερωτηματικών που προέκυψαν στις προηγούμενες εκλογικές διαδικασίες, έστω και για τις τοπικές εκλογές? Όχι, δεν θα αμφισβητήσει ο Ερντογάν το αποτέλεσμα αυτό καθ' αυτό. Ήδη από τώρα κτίζει ας πω τη λέξη, το αφήγημά του, με δηλώσεις του ιδίου και δηλώσεις του Σουλεϊμάν Σοϊλού, που είναι υπουργός εσωτερικών, υπεύθυνος για την εκλογική διαδικασία. Κτίζει το αφήγημα της αμφισβήτησης, δηλαδή δημιουργεί μία, θα έλεγα, πολιτική και νομική βάση, με βάση τα εξής επιχειρήματα. Καταρχάς έχουμε παρεμβάσεις των ξένων. Και εδώ ειλικρινά, πόσο θα άρεσε στην Ελλάδα... Αυτό δείχνει ότι συσπυρώνεται γύρω από τον Ερντογάν δυνάμεις, καθώς οι Times και άλλα μέσα στο εξωτερικό, ιδιαίτερα στην Αμερική ή στην Ευρώπη, με πρωτοσέλιδά τους δείχνουν στην άλλη κατεύθυνση. Δηλαδή... Στέφανε, τώρα έχουμε το Economist, Washington Post, Times, Der Spiegel. Δηλαδή έχουμε πρωτοσέλιδα τα οποία στρέφονται ευθέως εναντίον του Ερντογάν και λένε ο κόσμος να ψηφίσει τον Κιλισδάρογλου. Παίζουν με τις δηλώσεις του Biden που είχε κάνει ως υποψήφιος προτού γίνει πρόεδρος, ο οποίος είπε να ενώσουμε την αντιπολίτευση για να ανατρέψουμε τον Ερντογάν. Έχουμε επίσης επικλήσεις της συνεργασίας του Κιλισδάρογλου με τρομοκράτες και εννοεί τους Κούρδους και τους γκουλενιστές. Όλα αυτά λοιπόν, όλες αυτές οι αναφορές, οι οποίες γίνονται από επίσημα χείλη, χτίζουν, όπως είπαμε, τη βάση πάνω στην οποία θα στηριχθεί η αμφισβήτηση. Δηλαδή θα πει ο Ερντογάν, το έχουν πει μάλιστα, πρόκειται για πολιτικό πραξικόπημα. Ό,τι δεν πέτυχαν το 2016 με το στρατιωτικό πραξικόπημα, προσπαθούν να το πετύχουν ξένα και ντόπια κέντρα με πολιτικό πραξικόπημα σε αυτές τις εκλογές. Άρα υπάρχει πιθανότητα να αμφισβητήσει το αποτέλεσμα του Ερντογάν, ιδιαίτερα αν η διαφορά είναι 2 εκατοστιαίες μονάδες, δηλαδή αν είναι 49-51 ή κάτι τέτοιο. Πιστεύω ότι εκεί θα το αμφισβητήσει. Τώρα υπάρχει φυσικά και το ζήτημα
Με ποιον τρόπο θα το αμφισβητήσει? Πολύ απλά δεν θα αφήσει το προεδρικό μέγαρο, δεν θα αφήσει τους θεσμούς του κράτους να περάσουν στα χέρια της νέας πολιτικής πραγματικότητας που θα δημιουργηθεί στην Τουρκία μετά τις εκλογές, εάν φυσικά κερδίσει ο Κιλισδάρογλου. Η παρατεταμένη πολιτική αστάθεια η οποία ενδέχεται να προκύψει είτε από το Κοινοβούλιο είτε από αμφισβητήσεις αποτελεσμάτων, τι θέματα δημιουργεί σε εμάς? Καταρχάς, εμείς πολύ σωστά πιστεύω η Ελλάδα, τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και οι πολιτικές δυνάμεις δεν έχουν πάρει θέση υπέρ ενός ή άλλου. Διότι σκεφτείτε τώρα πόσο θα άρεσε στην Ελλάδα όλα αυτά τα μέσα μαζικής ενημέρωσης στα ξένα να έπαιρναν τη θέση του ενός ή του άλλου. Δεν θα το θεωρούσαμε κι εμείς παρέμβαση? Άρα η Ελλάδα σωστά δεν έχει πάρει θέση υπέρ του ενός ή του άλλου. Όσον αφορά τώρα την κατάσταση ή τέλος πάντων τα ενδιαφέροντα τα δικά μας, η πολιτική αστάθεια, ναι, είναι ένας παράγοντας που πρέπει να δώσουμε πολύ μεγάλη σημασία, τη μεγαλύτερη θα έλεγα, γιατί η προηγούμενη κρίση, η κρίση των ημείων, αλλά και η κρίση του 1987, εσύ Στέφανε τα θυμάσαι, τότε ήσουν ενεργός δημοσιογράφος, έγινε ενώ ο Ζαλ την ώρα που έκανε εγχείρηση ανοιχτής καρδιάς στις ΗΠΑ έγινε η κρίση του σεισμού. Και το 1996 τα ήμια έγιναν ενώ στην Τουρκία είχαν υπηρεσιακή κυβέρνηση, η Τσιλέρ ήταν υπηρεσιακή πρωθυπουργός και στην Ελλάδα ο κύριος Σιμίτης είχε λίγες μέρες μόλις είχε αναλάβει. Ναι, δεν είχε πάρει ψήφο εμπιστοσύνης από τη Βουλή. Ναι. Δηλαδή πρέπει ιδιαίτερη προσοχή να επιδείξουν οι φορείς του κράτους, και αναφέρομαι στρατό, αστυνομία, λιμενικό, πολεμικό ναυτικό, πολεμική αεροπορία, αυτοδιοικητικές πρώτος, δεύτερος βαθμός αυτοδιοίκησης, οι ψαράδες. Όλοι θα πρέπει να δείξουν σε αυτό το μεσοδιάστημα τεράστια υπευθυνότητα, να αντιμετωπίζουν με καχυποψία οποιοδήποτε περιστατικό για να μην μας προκύψει μια κρίση. Γιατί? Διότι έχει στηθεί ένα σκηνικό από την ΣΥΠΑ και από τη Γερμανία της λεγόμενης εξομάλυνσης, που και το 1976 η κρίση του Χώρα οδήγησε στη Βέρνη, εξομάλυνση, και η κρίση του Σισμίκ το 87 οδήγησε στον Νταβός, εξομάλυνση, και το 96 οδήγησε στη Μαδρίτη, εξομάλυνση. Και όταν λέμε εξομάλυνση μιλάμε για εξελίξεις που ήταν εις βάρος των εθνικών μας συμφερόντων. Χρειάζεται λοιπόν μεγάλη προσοχή, μεγάλη υπευθυνότητα από όλους, πολιτικούς και κρατικούς φορείς, και πιστεύω ότι ακριβώς επειδή, θέλω να πιστεύω ότι επειδή διδαχθήκαμε τις προηγούμενες κρίσεις, θα μπορέσουμε να ανταπεξέλθουμε πλέον με επιτυχία, αν συμβεί οτιδήποτε αυτό το μεσοδιάστημα μέχρι η Τουρκία να αποκτήσει μια σταθερή κυβέρνηση. Σάβα, σε ευχαριστώ πολύ. Κύριε Καλεντερίδη, καλή σας μέρα. Ευχαριστώ πολύ για την ανάλυση. Καλημέρα, καλό πρωινή.